του σκύλου χτυπάει και τον άνθρωπο. Έτσι. Μετά, έχω ιούς οι οποίοι σε ένα είδος χτυπάνε διάφορα συστήματα, διάφορους ιστούς. Αλλά και άλλους ιούς οι οποίοι στο είδος χτυπάνε συγκεκριμένο ιστό. Παραδείγματος χάρη, ο ιός της πολιομελίδας του ανθρώπου θα χτυπήσει το νευρικό σύστημα του ανθρώπου. Ενώ ο ιός της πνευμονίας, παραδείγματος χάρη, θα χτυπήσει τα επιθυλιακά κύτταρα του αναπνευστικού συστήματος. Έτσι. Και βέβαια, σαν τρόπος διαχωρισμού των ιών, το γενετικό υλικό, αν είναι DNA ή αν RNA. Εδώ πέρα βλέπουμε τον ιό της γρίπης. Εδώ είναι το γενετικό του υλικό, που είναι RNA, είναι RNA ιός και αυτός, έτσι. Και απ' έξω, έτσι, είναι τα προβλήματα που είπαμε. Ιός HIV, RNA και αυτός ιός. Βλέπετε τι ομοιότητα παρουσιάζει με τον ιό της γρίπης, έτσι. Τουλάχιστον φαινομενικά. Αλλά η διαφορά είναι στο γενετικό υλικό που υπάρχει μέσα και εκεί είναι τα προβλήματα. Και εδώ πέρα βλέπουμε το γενετικό υλικό που έχει ένας τέτοιος ιός. Αυτά δεν μας αφορούν πλέον γιατί έχουν βγει εκτός ύλης. Και με αυτόν τον τρόπο κλείσαμε το κεφάλαιο και των ιών. Θυμίζω ότι η ενότητα του βιβλίου που λέγεται πολλαπλασμός των ιών είναι εκτός ύλης, έτσι μην τη διαβάσετε. Και επειδή έχουμε ακόμα λίγο χρόνο, ας προχωρήσουμε στη μετάδοση. Ας δεν έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Γρηγόρη, μέσω του σκύλου εννοείς για τον ιό της λύσας? Ναι, αν εννοείς αυτό μέσω του σκύλου. Ναι, αυτό εννοείς. Λοιπόν, κοίταξε, ένας σκύλος λυσασμένος, βέβαια στην Αττική η λύσα έχει να παρουσιαστεί 500 χρόνια. Αυτό δεν έχει καμιά σημασία. Ο κίνδυνος πάντα υπάρχει. Ένας σκύλος λυσασμένος, δηλαδή μολυσμένος με τον ιό της λύσας του σκύλου, εάν δαγκώσει έναν άνθρωπο, μπορεί να του μεταδώσει τον ιό της λύσας. Ενώ ένας σκύλος με επατίτιδα, εάν δαγκώσει έναν άνθρωπο ή του μεταδώσει το αίμα του, πάνω οτιδήποτε, γιατί η επατίτιδα μεταδίδεται με το αίμα, έτσι. Ακουμπήσει μια πληγή του σκύλου, λοιπόν, σε μια πληγή του ανθρώπου, τέλος πάντων, ο ιός της επατίτιδας του σκύλου δεν μεταδίδεται στον άνθρωπο. Ωραία. Λοιπόν, προχωράω τώρα στην επόμενη ενότητα, που είναι η μετάδοση και αντιμετώπιση των παθογόνων μικροοργανισμών. Στη μετάδοση λοιπόν απάνω έχω να αναφέρω καταρχήν δύο έννοιες. Την έννοια της μόλυνσης και την έννοια της λίμωξης. Για μόλυνση πότε μιλάω? Προσέχτε, θα πω ότι είναι μόλυνση και είναι ακριβώς ανάποδα και οι δύο ορισμοί από αυτό που γίνεται στην καθημερινότητα. Όταν στην καθημερινότητα λέω πω μολύνθηκα και στην ουσία εννοώ τη λίμωξη. Τι εννοώ? Ότι έχω μια πληγή, ότι τρέχει πίον, ότι είναι κόκκινο εδώ πέρα, ότι ζεματάει το χέρι μου που το έχω χτυπήσει και πάει λέγοντας. Ενώ τα πράγματα στη βιολογία δεν είναι έτσι. Όταν λέμε μόλυνση, εννοούμε ότι με κάποιον τρόπο, δεν ξέρω προς το παρόν ποιον, ένας μικροοργανισμός κατάφερε και μπήκε μέσα μου. Αυτό δεν πάει να πει τίποτα. Αυτό δεν πάει να πει ότι θα αρρωστήσω. Απλά κατάφερε και μπήκε μέσα μου. Ξεπέρασε κάποιους φραγμούς, κάποια συστήματα άμυνας που έχω, θα τα δούμε αργότερα αυτά, και μπήκε μέσα μου. Το αμέσως επόμενο βήμα είναι λίμωξη. Πότε έχω λίμωξη? Πότε μιλάω για λίμωξη? Λίμωξη μιλάω στην περίπτωση που ο μικροοργανισμός αυτός κατάφερε, αφού έχει μπει πρώτα μέσα μου, να εγκατασταθεί και να πολλαπλασιαστεί. Τότε μπορεί και να μ' αρρωστήσει και μιλάω για λίμωξη. Μεταξύ τώρα μόλυνσης και λίμωξης περνάει μια χρονική περίοδος, η οποία μπορεί να παίξει από κάποια λίγα λεπτά, τέλος πάντων, όχι κάποιους μήνες, 20, 30 μέρες, 35 μέρες, 40 μέρες. Θυμίζω, ας πούμε για τη λέπρα, ότι μπορεί να είναι και χρόνια. Δηλαδή να έχω μολυνθεί και να μην έχω εκφράσει ακόμα τα συμπτώματα, τα οποία μπορώ να τα δείξω και μετά από 30-40 χρόνια. Βλέπετε ότι είναι σημαντικό να ξέρω ποια είναι η περίοδο επόασης ενός μικροοργανισμού. Επανέρχομαι στη λίμωξη. Δηλαδή ο μικροοργανισμός αυτός καταφέρνει, τέλος πάντων, θα δούμε με τι τρόπο, και πολλαπλασιάζεται μέσα μου, εγκαθίσταται και πολλαπλασιάζεται. Μου δημιουργεί ένα λιμώδες νόσημα? Εδώ υπάρχει ένα ερώτημα. Οπότε εγώ το ερώτημα αυτό το κάνω πιο σφαιρικά και λέω πότε ένα νόσημα ονομάζεται λιμώδες. Δηλαδή αν εγώ μάθω αύριο ότι ξαφνικά το 70% των κατοίκων του περάματος έχει αρρωστήσει με μια συγκεκριμένη πάθηση, ναι μεν μπορώ να υποπτευθώ ότι πρόκειται για ένα λιμώδες νόσημα, αλλά δεν είναι παρά μια υποψία. Εντάξει, η υποψία είναι καλό πράγμα για τον ερευνητή, αλλά θα πρέπει μετά να κάτσω
να ερευνήσω και να δω αν είναι πραγματικά λιμώδες το νόσημα ή όχι. Και είναι σημαντικό να το ξέρω, γιατί διαφορετικά πρέπει να δράσω αν το νόσημά μου είναι λιμώδες και διαφορετικά αν δεν είναι λιμώδες. Έτσι λοιπόν ένα νόσημα για να θεωρείται λιμώδες θα πρέπει να επακούει στα κριτήρια του Κοχ. Ο Κοχ λοιπόν τι κάνει? Ο Κοχ το 1882, λάθος αντιβιωτικά πήγα να σας δείξω, κάπου τα έχω γραμμένα, θα τα βρούμε. Μάλλον δεν τα έχω, δεν πειράζει. Τα κριτήρια του Κοχ σας τα θυμίζω ποια είναι. Όχι, ωραία. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για να είναι λοιπόν μια πάθηση λιμώδης, θα πρέπει να απακούσει τα κριτήρια του Κοχ. Ο Κοχ τι κάνει? Ερευνά τον τρόπο μετάδοσης της φυματίωσης και διατυπώνει αυτά τα κριτήρια. Τι λέει λοιπόν? Λέει ότι ένα νόσημα για να είναι λιμώδες θα πρέπει ο παράγοντας που το δημιουργεί, που το μεταδίδει δηλαδή, να μπορεί να απομονωθεί από τους ιστούς ή τα υγρά του ασθενούς ή του πεθαμένου τέλος πάντων, να μπορεί να καλλιεργηθεί στο εργαστήριο, να μπορεί να απομονωθεί και να μολύνει πειραματόζωα, να μπορεί να τα αρρωστήσει, να μπορεί να ξανααπομονωθεί από τα πειραματόζωα, τα άρρωστα πλέον, και να μπορεί να ξαναμολύνει νέους οργανισμούς. Εάν ισχύουν όλα αυτά τα κριτήρια, τότε το νόσημά μου θεωρείται λιμώδες. Έτσι. Να πω για την ιστορία ότι παλαιότερα, εάν κάποιος είχε ένα λιμώδες νόσημα, έπρεπε να μεταφερθεί οπωσδήποτε στο νοσοκομείο λιμωδών, και ειδικά για πολλά χρόνια πριν, έτσι μιλάω, το νοσοκομείο αυτό, όποιος έμπαινε δεν ξανά έβγαινε τέλος πάντων. Σήμερα είναι πολύ καλά τα πράγματα. Σήμερα, αν κάποιος έχει ένα λιμώδες νόσημα, για 3-4 μέρες παραμένει στο κρεβάτι, δηλαδή υπευθύνη του γιατρού που τον κουράρει, αλλά μετά στις 3-4 μέρες δεν πέσει ο πυρετός ή οτιδήποτε άλλο σύμπτωμα έτσι έντονο, πρέπει να δηλωθεί σαν λιμώδες νόσημα και να πάρθουν τα κατάλληλα μέτρα. Μισό λεπτό. Αυτά λοιπόν για τα λιμώδη νοσήματα και για τα κριτήρια του Κοχ. Στο αμέσως επόμενο βήμα εξετάζω πώς μας αρρωσταίνουν τα βακτήρια. Τα βακτήρια λοιπόν μας αρρωσταίνουν με κάποιες ουσίες που έχουν ή παράγουν. Οι ουσίες αυτές που έχουν ή παράγουν τα βακτήρια ονομάζονται τοξίνες και χωρίζονται σε ενδοτοξίνες και εξωτοξίνες. Οι ενδοτοξίνες είναι στο κυταρικό τείχομα, αυτές εδώ πέρα, έτσι, στο κυταρικό τείχομα των βακτηρίων, εκρίνονται μέσα μου, αφού μέσα μου έχει μπει κάποιο βακτήριο εννοείται, και είναι υπεύθυνες για τη δημιουργία κάποιων συμπτωμάτων, όπως είναι ο πυρετός, θα δούμε στη διάρκεια τον πυρετό, και η πτώση της αρτηριακής πίεσης του αίματος. Να θυμίσω, θα το δούμε και αργότερα, ότι ο πυρετός δεν είναι αίσθημα αλάμ του οργανισμού. Ο πυρετός είναι τρόπος άμυνας. Ο οργανισμός μου αμήνεται με τον πυρετό. Έτσι, σηκώνω πυρετό γιατί μπορώ να αμυνθώ με αυτόν τον τρόπο απέναντι στους μικροοργανισμούς. Το με τι τρόπο θα το δούμε αργότερα. Πάω στις εξωτοξίνες. Οι εξωτοξίνες δημιουργούνται από τα βακτήρια, από κάποια βακτήρια, όχι όλα, εκρίνονται μέσα μου αφού με έχει προσβάλει το βακτήριο, και φυσικά θα προσβάλλουν συγκεκριμένα όργανα. Θα κυκλοφορήσουν μέσα μου με το αίμα και θα μου προσβάλλουν συγκεκριμένα όργανα. Άρα η συμπτωματολογία δεν είναι κάτι το γενικό. Η συμπτωματολογία εξαρτάται από το τι όργανα μου έχει προσβάλει. Δηλαδή, αν μου προσβάλλει το σηκώτη, θα έχω άλλα προβλήματα. Αν προσβάλλει τους νεφρούς, θα έχω πρόβλημα, συγκεκριμένο πρόβλημα. Έτσι, αν προσβάλλει τους πνεύμονες, θα έχω πρόβλημα με την αναπνοή μου. Και πάει λέγοντας. Αυτά και για τα βακτήρια. Θα συνεχίσω με τα μεταδεδομένα νοσήματα και μετά θα πάω με τον τρόπο που τα αντιμετωπίζω, έτσι. Αμέσως μετά έχω να κάνω με τα σούμουνου, δηλαδή τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα. Αυτά είναι νοσήματα τα οποία κατά κύριο λόγο μεταδίδονται με τη σεξουαλική επαφή. Κατά κύριο λόγο. Γιατί μεταδίδονται με όλες τις διαδικασίες που έχουν μεταφορά αίματος. Εμβολισμένη σύριγγα, εμβολισμένο ξηραφάκι, από τη μαμά στο παιδί κατά τον τοκετό. Προσέξτε το αυτό, γιατί παλιά πιστεύουμε ότι η σύφυλλη, ας πούμε, ότι είναι νόσημα κληρονομικό. Ότι κληροδοτείται στους απογόνους. Από τη μαμά που το έχει το χαρακτηριστικό, το γενετικό υλικό μέσα της. Μετά μάθαμε ότι δεν είναι έτσι. Απλά η μαμά η μολυσμένη, γεννώντας το πιτσιρίκι, του μεταδίδει την πάθηση. Όπως γίνεται και με το AIDS. Σήμερα εμείς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το AIDS δεν είναι κληρονομικό. Η μαμά όμως φορέας, γεννώντας το κετού, δηλαδή που γεννάει το παιδάκι, επειδή περνάει αίμα από τη μαμά στο παιδί και από το παιδί στη μαμά, αλλά στην προκειμένη περίπτωση με ενδιαφέρει το αίμα της μαμάς που πάει στο παιδί, αυτή η μικρή ποσότητα τέλος πάντων, το παιδί μπορεί να μολυνθεί. Γι' αυτό υπάρχει ειδική διαδικασία
που θα αναπτύξουμε μετά μιλώντας για το AIDS. Τα σούμουνου λοιπόν είναι νοσήματα τα οποία χτυπάνε κυρίως με τη σεξουαλική επαφή. Υπάρχουν πάνω από 250 εκατομμύρια τέτοιων περιστατικών το χρόνο. Τα πιο πολλά, το 1 τρίτο από αυτά χτυπάει εφήβους. Είναι παράδοξο το ότι έχουμε τέτοια τρομερή αύξηση αυτών των νοσημάτων, και είναι παράδοξο για ποιο λόγο? Γιατί συνήθως παίρνουν προφυλάξεις για το AIDS.